Χθες το βράδυ, εκεί που περπατούσα, ξαφνικά άκουσα μια φωνή, η οποία με ρώτησε: φίλε, ναι, σε σένα μιλάω, πες μου σε παρακαλώ, τι υπάρχει? Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και την θέλουμε. Αμέσως πήγα στον καθρέφτη, με κοίταξα στα μάτια και με ρώτησα: είσαι σίγουρος, υπάρχει καλύτερη Ελλάδα? Και τότε ο καθρέφτης μου απάντησε: ναι, υπάρχει. Πόσο την θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα. Υπάρχει, σου λέω.